πάνω μου είναι ο διευθυντής της ορχήστρας. Μετά είναι το πρώτο βιολί. Μετά είναι το πρώτο από τα δεύτερα βιολιά. Μετά είναι το δεύτερο από τα πρώτα βιολιά. Τα υπόλοιπα πρώτα και δεύτερα βιολιά. Οι μπασαβιόλες, τα βιολοτσέλα, τα όμποε, τα φαγκότα, τα κλαρινέτα, οι σάλπιγγες και οι αυλοί. Και τελευταίο, το κοντραμπάσο. Πίσω από μας είναι μόνο το τύμπανο. Αλλά αυτό είναι θεωρία. Στην πράξη, το τύμπανο βρίσκεται σε υπερυψωμένη θέση, ούτως ώστε να το βλέπουν όλοι. Έχει όγκο πολύ μεγαλύτερο και βγάζει ήχο πολύ πιο δυνατό. Μια φορά να χτυπήσει το τύμπανο, όλοι λένε «Α, το τύμπανο». Για μένα κανείς δεν πρόκειται ποτέ να πει «Α, το κοντραμπάσο». Πηγαίνετε τακτικά στην όπερα. Χειροκρότηματα. Υπόκληση. Τα φρεσκοβρεγμένα μαλάκια του πέφτουν στο πρόσωπό του. Κατηνάζει. Σηκώνει τα χέρια. Το τελευταίο δείξιμο. Ησυχία. Ψάχνει με το βλέμμα του πρώτου βιολιού. Ανεπέστε το νεύμα. Ένα ακόμα ανεπέστε το νεύμα. Το πραγματικά τελευταίο δείξιμο και... Thank you.